Μπορείτε να προσθέσετε σε μια κατηγορία attributes. Attributes είναι τα γνωρίσματα που μπορεί να έχει μια κατηγορία. Για παράδειγμα, η κατηγορία πίτσα, αν περιλαμβάνει δύο μέγεθη πίτσας, πίτσα κανονική και πίτσα γίγας, τότε έχει και τα αντίστοιχα δύο attributes. Για να προσθέσετε ένα attribute, επιλέγετε την κατηγορία που θέλετε και στη συνέχεια το κουμπί New Group Attribute. Στο πεδίο περιγραφή δίνετε ένα όνομα για το καινούριο σας attribute. Στη συνέχεια προσθέτετε τις υποκατηγορίες δίνοντάς τους το ίδιο όνομα με τα attributes. Έπειτα συνεχίζετε κανονικά με την προσθήκη προϊόντων. Για το εκάστοτε προϊόν πρέπει να ορίσετε και ένα attribute από αυτά που δημιουργήσατε πιο πάνω. Στο παράδειγμά μας, το προϊόν Μαργαρίτα, αφού ανήκει στην υποκατηγορία πίτσα κανονική, του δίνετε και το αντίστοιχο attribute. Στην περίπτωση αυτή δεν χρειάζεται να δίνετε στο προϊόν ξανά το όνομα πίτσα. Για παράδειγμα, δεν χρειάζεται να γράψετε πίτσα Μαργαρίτα, γιατί μόλις θα επιλέξετε από το μενού το αντίστοιχο attribute, η ονομασία του προϊόντος θα αλλάξει αυτόματα. Αν κάποιο προϊόν έχει πολλά συστατικά, μπορείτε να τα κατηγοριοποιήσετε. Για να το κάνετε αυτό, επιλέγετε το προϊόν που επιθυμείτε, πατάτε το κουμπί New Category και δίνετε το όνομα της κατηγορίας που επιθυμείτε. Στη συνέχεια επιλέγετε την κατηγορία συστατικών και προσθέτετε τα συστατικά που θέλετε. Αν θέλετε να προσθέσετε και άλλη κατηγορία συστατικών, επαναλαμβάνετε την ίδια διαδικασία. Για να προσθέσετε μία προσφορά, πηγαίνετε στο πλαίσιο Offers, κάνετε δεξί κλικ και πατάτε New. Για να επεξεργαστείτε την εκάστοτε προσφορά, κάνετε διπλό κλικ πάνω της. Στο νέο παράθυρο που θα ανοίξει, στο πλαίσιο περιγραφή, γράφετε το όνομα της προσφοράς. Έπειτα επιλέγετε τις κατηγορίες των προσφορών καθώς και τα δεδομένα της εκάστοτε προσφοράς. Στο παράδειγμά μας, στις 3 πίτσες γίγας ή μία δώρο, επιλέγουμε την κατηγορία πίτσα γίγας 3 φορές. Την τρίτη φορά τικάρουμε το κουτί προσφορά αφού η τρίτη πίτσα είναι δώρο. Για να προσθέσετε μια καινούργια προσφορά, επιλέγετε την καρτέλα Offers και επαναλαμβάνετε την ίδια διαδικασία.
Αν το προϊόν προσφοράς έχει κάποια στάνταρ τιμή, όπως το παράδειγμά μας το ένα ζυμαρικό 2 ευρώ, τότε τη γράφετε στο πεδίο σταθερή τιμή. Στην περίπτωση που το προϊόν έχει έκπτωση, τότε τη γράφετε στο πεδίο έκπτωση. Υπάρχει περίπτωση σε κάποια προσφορά να έγκυται ένα συγκεκριμένο προϊόν και όχι μια ολόκληρη κατηγορία. Για παράδειγμα, στην προσφορά με 2 πίτσες δώρο ένα μπουκάλι Coca-Cola 1,5 λίτρο. Σε αυτή την περίπτωση, επιλέγετε το συγκεκριμένο προϊόν, στο παράδειγμά μας δηλαδή την Coca-Cola 1,5 λίτρο. Με τη μέθοδο drag and drop τη στηρείτε στο πλαίσιο και τικάρετε το κουτάκι προσφορά αφού είναι δώρο. Στην περίπτωση που 2 προϊόντα προσφοράς συνδυασμένα έχουν και τα 2 μαζί σταθερή τιμή, στο παράδειγμά μας η μία πίτσα και ένα ζυμαρικό 9,90 ευρώ, τότε γράφετε το ποσό αυτό σε αυτό εδώ το πεδίο. Τέλος, αν κάποιο κατάστημα προσφέρει έκπτωση για παραγγελίες μέσω ίντερνετ, τότε πηγαίνετε στο πεδίο Priceless Discount και γράφετε το ποσό της έκπτωσης.